Αποσπάσματα από το βιβλίο Πιότρ Κροπότκιν «Το πνεύμα της Επαναστάσεως» σε επιμέλεια και εισαγωγή του Νίκου Παπαχριστόπουλου και μετάφραση του Ιωάννη Μαγκανάρα. Η εισαγωγή του εκδότη Νίκου Παπαχριστόπουλου. «Το πνεύμα της Επαναστάσεως» αφενός μεν ένα κείμενο του Κροπότκιν εντεταγμένο στην ευρύτερη προβληματική του πέρι της αναγκαιότητας του επαναστατικού συμβάντος ως πράξος ιστορικός και κοινωνικός επιβεβλημένης, αφετέρου δε, η μετάφραση του Μαγκανάρα και η εγγένεια εκδοτική απόπειρα της αναρχικής κίνησης επί τα πρόσω στα τέλη του 19ου αιώνα στην Πάτρα, ως το πρώτο συστηματικό αναρχικό εκδοτικό εγχείρημα στον ελληνικό χώρο. Το κείμενο του Κροπότκιν εξεδόθηκε για πρώτη φορά το 1881 από το τυπογραφείο του Ζηρά, ακολουθώντας χρονικά την κυκλοφορία της εφημερίδας Ο Εξυγιαγυρημένος, η οποία εξεδίδεται από τον Κροπότκιν στην Ελβετία, καθώς και της ευρείας διαδόσεως του κειμένου προς τους νέους, το οποίο είχε δημοσιευθεί ήδη στην εφημερίδα, εξίσου μεταφρασμένο από τον Μαγκανάρα. Αρχικώς, στο κείμενο του Κροπότκιν, η ανάδειξη της αναγκαιότητας του περάσματος στην πράξη, της ενίας της διάπραξης. Η Επανάσταση ως αναπόφευκτο κοινωνικό συμβάν, το οποίο επιβάλλεται από την ροή των ιδίων των γεγονότων εντός της ιστορικής εξέλιξης, καθώς σηματοδοτεί μια ενεργό συμμετοχή του υποκειμένου στην διαμόρφωση της κοινωνικής πραγματικότητας. Τόσο σε ατομικό όσο και σε συλλογικό επίπεδο, μια αναγκαία κλίση, μια κοινωνικώς προσδιορισμένη επιταγή, η οποία επιβάλλει τη δράση ως αναπόφευκτη πρακτική, ήτι ένα αμιγώς εξελικτικό σχήμα, το οποίο ανακυλεί μια κυκλική επαναληπτικότητα ως προς τη διαδοχή των καταστάσεων κοινωνικής εξισορρόπησης, δοθήσεις της επιτακτικότητας για αλλαγή, η οποία προκύπτει από την ίδια τη φθορά ενός πεπαλαιωμένου συστήματος. Επ' αυτού και η αντίδραση του ίδιου του συστήματος, το οποίο σε αυτές τις περιόδους της κοινωνικής αναταραχής αποπειράται να διατηρήσει την υφιστάμενη κοινωνική τάξη, προβαίνοντας σε φαινομενικές μεταρρυθμίσεις, οι οποίες αποτελούν απλώς κατ' επίφαση μέτρα, προοριζόμενα αφενός μεν να αναχαιτήσουν τη δύναμη του κοινωνικού επαναστατικού συμβάντος, αφετέρου δε να κατησχίσουν την ίδια την αυταρχικότητα της παρέμβασης του συστήματος, διωγγώνοντας ως εκ τούτου την κοινωνική ανισότητα. Εισμάτην όμως, καθώς η αναγκαιότητα της επαναστατικής πρακτικής καθίσταται μια αυτονόητη κοινωνική στάση. Ακολούθως, η ανάδειξη μιας θεμελιώδους διάκρισης, απαραίτητης για τον προσδιορισμό της λειτουργικότητας του επαναστατικού συμβάντος, η διαφοροποίηση μεταξύ σκέψης και δράσης, μεταξύ θεωρίας και πράξης, όθεν η επιβεβλημένη έμπρακτη προπαγάνδα, η θεμελίωση μιας διαρκούς προσανατολισμένης προς την πράξη επαναστατικής βουλήσεως, η οποία υπερβαίνει τον απλό συλλογισμό και την περιχαράκωση στο επίπεδο έκφρασης της δυσαρέσκειας ή της ανενεργούς παραδοχής της υφισταμένης κοινωνικής ανισότητας, δίχως την ανάληψη δράση σε όλα τα επίπεδα. Σχετικώς, η δύναμη της ατομικής πρωτοβουλίας από μεμονωμένα άτομα ή ομάδες, καθώς δύναται να πυροδοτήσει την ευρύτερη κοινωνική έκρηξη, να καταστήσει τη συλλογικότητα ενεργό, να εμφυσίσει στις συνειδήσεις ένα ευρύτερο επαναστατικό πνεύμα, διαμορφώνοντας ως εκ τούτου ένα πρότυπο εξυγεργημένου υποκειμένου. Εν προκειμένου, η σπουδαιότητα της ίδιας της πράξεως, καθώς η επαναστατική αυτή πρόθεση σηματοδοτεί και την διάκριση μεταξύ δράσεως και θεωρητικού προβληματισμού. Αν και η αρχική επαναστατική δράση ενδέχεται να αποτελέσει αντικείμενο επίκρισης από την πλευρά της θεωρητικής επαναστατικής σκέψης και να αποδοθεί σε μία άλογη συνείδηση, καθώς ανακαλεί παρά την καταστολή της στην αδιάκοπη ένταξη των υποκειμένων εντός της επαναστατικής κανονικότητας, διεγείρει και την ευρύτερη επαναστατική σκέψη της κοινωνίας, με αποτέλεσμα να καθίσταται σαφώς το αποτελεσματικότερο επαναστατικό μέσο από τη δράση των συγγραφέων. Η ίδια αυτή μεμονωμένη αρχικώς επαναστατική δράση, διευρύνοντας και τη συνθήκη αντίδρασης εντός της κοινωνίας, δύναται να υπερκεράσει την κυβερνητική καταστολή, να αποτελέσει το ανάγχωμα ως προς την κυβερνητική αντιδραστικότητα, η οποία διωγγώνεται λόγω της απήχησης του επαναστατικού συμβάντος, εν ολίγης να αποτελέσει το κατεξοχήν αποτελεσματικό μέσο για τη διαχείριση της αντίδρασης των αρχουσών τάξεων και των κατά το μάλλον ή των κατασταλτικών μέσων τα οποία ανασυστήνουν για την αναχέτησή της. Όθεν, η αναγκαιότητα σύμπραξης θεωρίας και δράσης στους διάφορους τομείς διαμόρφωσης του επαναστατικού προτάγματος, τη συνδρομή της ιδίας της ιστορικής συνεχείας, ιδίως των περιόδων οι οποίες προηγούνται των σημενουσών επαναστατικών εκρήξεων. Οι μεγάλες επαναστάσεις αποτελούν απλώς τη συνέχεια όλων αυτών των προπαρασκευαστικών διεργασιών της εμπράκτου προπαγάνδας. Εν συνεχεία, το παράδειγμα της Επανάστασης του 1789 και η συμβολή των επιμέρους πρακτικών στην αποτελεσματικότητα της έκβασής της, στην προοπτική διάδοση των επαναστατικών ιδεών, τα φυλάδια και οι μπροσούρες, τα απομεμακρυσμένα από τη λογοκρισία λιβελογραφήματα, τα άσματα και η σάτυρα, οι προπαγανδιστικές αφίσεις και οι τυχοκολλήσεις, είτε η δύναμη της εικόνας ως προς τη συλλογική αφύπνιση, αλλά και η αποτελεσματικότητα της δημόσιας περιφοράς ή και της καύσης ομοιωμάτων και ανδρικέλων των εκπροσώπων της άρχουσας τάξης. Το
Το κυριότερο, ωστόσο, η ίδια η κάθοδος των ατόμων στους δρόμους. Η συλλογική συμμετοχή εν είδε επικύρωσης ενός συλλογικού επαναστατικού πνεύματος στην πράξη. Η έμπρακτη ανάληψη δράσης. Πρακτικές, οι οποίες δεν περιορίζονται μονάχα στη γαλλική πρωτεύουσα, αλλά σηματοδοτούν και μια ευρύτερη συμμετοχή και κινητοποίηση στην επαρχία, γεγονός καθοριστικό και αναγκαίο για την εν γέννη επιθυμητή έκβαση του επαναστατικού αγώνα. Εν τέλει, η εκφορά της ουσίας του επαναστατικού προτάγματος. Η προηγηθής αυτή και προπαρασκευαστική επαναστατική περίοδος ως το απόλυτο δίδαγμα για τη διαμόρφωση της μέλουσας επαναστατικής συνείδησης, η οποία δεν δύναται να περιοριστεί απλώς στην απέτηση εναλλαγής ενός συστήματος διακυβέρνησης, αλλά να διεκδικήσει την πλήρη κατάργηση οποιασδήποτε κυβερνητικής επιτακτικότητας ως η απαραίτητη προϋπόθεση για τη μεταβολή του συστήματος της ιδιοκτησίας και ως εκ τούτου την εξάλληψη της κοινωνικής ανισότητας. Όταν μελετώμενοι παρά της καλύτερης ημών ιστορικής την γέννηση και την ανάπτυξη των μεγάλων επαναστατικών κλονισμών, ευρίσκομεν συνήθως υπό τον τίτλο αυτών «Τα αίτια της Επαναστάσεως», ζωηρά εικόνα της καταστάσεως της παραμονής των συμβιβικότων. Η δυστυχία του λαού, η γενική αβεβαιότητα, τα πιεστικά μέτρα της κυβερνήσεως, τα μισαρά σκάνδαλα τα καταδεικνύονται τα μεγάλα ελαττώματα της κοινωνίας, νέες ιδέες ζητούσαν να έρθουν εις φως και να ρυφθώσει κατά της ανικανότητας των θειασωτών του παλαιού συστήματος, τίποτε εξ αυτών δεν λείπει. Θεωρούνται στην εικόνα ταύτην, φθάνομαι στην πεποίθηση ότι η επανάσταση ήταν τόντι αναπόφευκτος, ότι δεν υπήρχε άλλη έξοδος παρά την οδόν των επαναστατικών γεγονότων. Ας λάβουμε ενός παράδειγμα την πρώτου 1789 κατάσταση, όπως μας την παριστούν οι ιστορικοί. Νομίζετε ότι ακούετε των χωρικών παραπονούμενων δια του φόρου του άλατος, την δεκάτην, τους φεουδαλικούς δασμούς και να τρέφει την καρδία του αδιάλακτον μίσος κατά του δεσπότου, του καλογύρου, του καπαρωτού, του επιστάτου. Σας φαίνεται ότι βλέπετε τους χωρικούς παραπονούμενους ότι απόλυσαν τα δημοτικά στον ελευθερίας και να πιέζουν τον βασιλέα υπό το βάρος των καταρρόντων. Ακούετε τον λαό βλασφημούντα την βασίλισσα, εξανισταμένων εις τας αφηγήσεις περί των πράξεων των υπουργών και μονολογούντα κάθε στιγμή ότι οι φόροι είναι ανυπόφοροι και οι δασμοί υπέρογκοι, ότι η εσοδεία είναι κακή και ο χυμών δρυμής, ότι τα τρόφιμα είναι πολύ ακριβά και οι καπαρωτέ άπλιστοι, ότι οι δικηγόροι του χωριού κατατρώγουν τη συγκομιδή του χωρικού και ότι ο αγροφύλαξ θέλει να παίξει με το τρυποκάριδο, ότι και αυτό το ταχυδρομείο είναι κακώς οργανισμένο και οι υπάλληλοι πολύ οκνηροί. Εν βραχυλογία, τίποτα δεν πηγαίνει καλά. Όλοι παραπονούνται. Τούτο δεν μπορεί να διαρκέσει. Θα έχει κακόν τέλος, ακούεται πανταχώθεν. Αλλά από τους ηρωνικούς τούτους συλλογισμούς μέχρι της ανταρσίας, της επαναστάσεως, υπάρχει ολόκληρη άβυσος, η χωρίζουσα παρά τη μεγαλύτερα μερίδα της ανθρωπότητας των συλλογισμών από τις πράξεως, την σκέψη από τις θελήσεως, της ανάγκης του δράν. Πόση άβυσος αυτή υπερεπιδίθη. Πόσοι άνθρωποι ούτοι, ήτινες χθες ακόμη παραπονούνται όλος ειρηνικός περί την τύχη των, καπνίζονται στο σιγάρο του και ήτινες μια στιγμή έπειτα εχαιρέτων ταπεινώς των αυτών αγροφύλακα και των χωροφύλακα, τους οποίους προλίγο κακολόγουν, πόση μέρα στινάς βραδύτερων, αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι δυνήθησαν να κρατήσουν στα δρέπανα και τα σιδηρά ροπαλά των και μετέβησαν να προσβάλλουν στο φρούριό του των αυθέντητων, των χθες ακόμη τόσο φοβερών. Διαπίας μαγείας οι άνθρωποι ούτοι, τους οποίους οι γυναίκες των ευλόγων μετεχειρίζονται ως ατίμους, μεταμορφώθησαν σήμερα νησίρωας βαδίζοντας υπό τα σφαίρας και τα πολυβόλα εις την κατάκτηση των δικαιωμάτων των. Πώς αυτοί οι λόγοι, οι τοσάκης άλλοτε απαγγελθέντες και εις τον αέρα όσο και ενός ήχος των κοδόνων χανόμενοι μετεβλήθησαν τέλος εις έργα. Η απάντηση είναι εύκολος. Οι δράσεις, οι συνεχείς, οι απάστος ανανεούμενοι δράσεις των μειονοτήτων είναι υπεργαζομένη τη μεταμόρφωση ταύτην. Η γενναιότης, η αφοσίωσης, το πνεύμα της θυσίας είναι επίσης μεταδοτικά ως η ανανδρία, η υποταγή και ο πανικός. Όταν μια επαναστατική κατάσταση παράγεται εις έναν τόπον, χωρίς το επαναστατικό πνεύμα να είναι αρκετά εξεγερμένο εις τας ομάδας, όπως εκδηλώθη δια θορυβωδών εκφωνήσεων εν τη οδό, ή διαστάσεων και αντασιών, δια της δράσεως οι μειονότητες κατορθώνουν να αφυπνίσουν το αίσθημα τούτο της ανεξαρτησίας και την πνοήν ταύτην της τόλμης, άνευ των οποίων ουδε μία επανάσταση θα ειδύνατο να συντελεστεί. Άνδρες της καρδίας, ήτινες δεν αρκούνται μόνο εις λόγους, αλλά ζητούν να τους εκτελέσουν ακέραιοι χαρακτήρες, εις τους οποίους οι πράξεις ενούται με την ιδέα, διούς η φυλακή, η εξορία και ο θάνατος, είναι προτιμότερα ζωής διατελούσης εις διαφωνίαν με τας ιδέας των, άνδρες ατρόμητοι, γνωρίζοντες ότι πρέπει να τολμά της, δια να επιτύχει, είναι οι θυσιαζόμενοι προφυλακέ, έτινες επισπεύδουν την μάχη πριν ή ομάδες εξηγερθούν αρκετά, όπως υψώσουν τη σημαία της στάσεως και βαδίσουν με τα όπλα εις τα σχήρας προς κατάκτηση των δικαιωμάτων των.
Εν το μέσο των παραπώνων, των συνομιλιών, των θεωρητικών συζητήσεων, μια επαναστατική πράξη, ατομική ή συλληπτική, παράγεται, συναθρίουσα τους επικρατούντας πόθους. Δυνατόν εις το πρώτον κίνημα η ομάς να μείνει αδιάφορος. Μόλι τη θαυμασία γενναιότηταν του πρωτόβουλου ατόμου ή της ομάδος δυνατόν αυτή να ακολουθήσει τους συνετούς, τους φρονίμους ή την εσπέδου να χαρακτηρίσουν την πράξη αυτήν τρέλαν και να υπούν ότι οι τρελοί, οι εξημένοι κεφαλαί, μέλουν όλα να τα προδώσουν. Είχαν τόσο καλώς υπολογίσει οι συνετοί ούτε και φρόνιμοι, ότι οι μερίστων, επιδιώξα βραδέως το έργο των, θα κατόρθωναν εις 100, 200, 400 έτη ίσως, να κατακτήσει τον κόσμο ολόκληρο, και ειδού ότι αναμειγνύεται το απρόοπτον. Το δε απρόοπτον καλώς εννοούμενον είναι ότι δεν προευλέθη υπ' αυτών, των σοφών και φρονίμων. Οι οσδήποτε γνωρίζουν μία ανάκραν της ιστορίας και έχουν μυαλόν ολίγων στη θέση του, ή ξέβρει εκ των προτέρων εξαίρετα, ότι μια θεωρητική προπαγάνδα της Επαναστάσεως θα μεταδοθεί αναγκαίως διέργων, πολύ πριν ή αποφασίσουν οι θεωρητικοί ότι η στιγμή της δράσεως έφτασε. Εν τούτης, οι σοφοί θεωρητικοί καταφέρονται κατά των τρελών, τους καταρρώνται, τους στέλνουν στο ανάθεμα. Αλλά οι τρελοί ευρίσκουν συμπαθίας, η ομάς του λαού επιθυμεί μυστικά την τόλμη των και ευρίσκουν ούτη μιμητάς. Εφόσον οι πρώτοι τούτων πλημμυρούν τα σφυλακάς και τα υπόγεια, άλλοι έρχονται να εξακολουθήσουν το έργο των, επράξεις της παρανόμου διαμαρτυρήσεως, της στάσεως, της εκδικήσεως πληθύνονται. Η αδιαφορία στο εξής είναι αδύνατος. Εκείνοι ή την εσεναρχή, ούτε καν ρώτων τι θέλουν οι τρελοί, αναγκάζονται να ασχολούνται περί αυτών, να ζητούν τα σιδέας των, να λαμβάνουν μέρος υπέρ ή κατά αυτών. Δια των επιβαλλομένων εις την γενναία προσοχή γεγονότων, η νέα ιδέα ενσταλάζεται στους εγκεφάλους και αποκτά προσιλή τους. Η δύνα πράξης κάμνει στην άση μέρας περισσότερων προσιλητισμών παρόσων χιλιάδες συγγραφών. Προπάντων, αφυπνίζει το πνεύμα της εξεγέρσεως, καλλιεργεί την τόλμη. Το παλαιόν σύστημα, οπλισμένο με αστυνόμους, με διοικητάς, με χωροφύλακας και στρατιώτας, εφαίνεται ακλόνητον ως το παλαιό εκείνο φρούριο της Βαστήλης, το οποίο και αυτό επίσης εφαίνεται ακυρίευτον εις οφθαλμούς του αφοπλισμένου λαού, προσδραμώντος υπό τα υψηλά τείχη του, πλαισιωμένων υπό ετοίμων εισπύρ τηλεβόλων. Αλλά παρατηρείται με το λίγον ότι το υπάρχον σύστημα δεν έχει την υποτιθέμενη δύναμη. Πράξεις της τολμηρά, ήρκησε εις ολίγας ημέρες να ανατρέψει την κυβερνητική μηχανή, να κλονίσει τον κολοσσόν. Στάσεις της έφεραν άνω κάτω ολόκληρον επαρχία και ο στρατός, ο πάντοτε τόσο επιβλητικός, οπισθοχώρησε ενώπιος δρακός χωρικών, οπλισμένων με λίθους και με ρόπαλα. Ο λαός παρατηρεί ότι το θηρίον δεν είναι τόσο φοβερό όσο το ενόμιζον, αρχίζει να διαβλέπει ότι ευεργετικές τινές προσπάθειες θα αρκέσουν να το καταρρύψουν. Η ελπίζει γεννάται εν τες καρδίες. Και ας ενθυμηθόμεν ότι αν η υπερβολή οθεί πολλάκες εις στάσεις, η ελπίς όμως της νίκης κάμνει τας επαναστάσεις. Η κυβέρνηση σανθίσταται, επιπίπτει με τα μανίας, αλλά αν άλλοτε η πίεση σεφώνευε την ενέργεια των πιεζομένων, ήδη εις τας εποχάς του πυρετού, αυτή παράγει το αντίθετο αποτέλεσμα. Προκαλεί νέα στασιαστικά πράξη, ατομικά και ομαδικά, οθεί τους στασιαστά σε ηρωισμούς και ολίγων κατολίγων επράξεις των κερδίζουν νέα στρώματα, γενικεύονται, αναπτύσσονται. Οι μάλλον ζηλωτέ της μερίδος συγγραφής είναι γνωστοί υπό των αναγνωστών ως αξιόλογοι θεωρητικοί, αλλά δεν έχουν ούτε την φήμην ούτε την ικανότητα των ανδρών της δράσεως. Και καθήν την ημέρα το πλήθος κατέλθει στα σοδούς, τούτο θα ακολουθήσει μάλλον τα συμβουλά σε εκείνων ή την εσέχουν ίσως ο λιγότερον σαφής θεωρητικά ιδέα και βλέψεις ο λιγότερον ευρείας, αλλά τους οποίους γνωρίζει καλύτερον διότι τους είδε δρόντας. Η μερίση πλειοτέραν επαναστατικήν ταραχήν ποιήσασα, η πλειοτέραν ζωή και τόλμην επιδείξασα, αυτή και πλειότερον θα ακουστεί καθημέραν θα χρειαστεί να δράσει ή να βαδίσει εμπρός εις τέλεσιν της επαναστάσεως. Ομοί λαβών την τόλμη να βεβαιωθεί δι' επαναστατικών πράξεων εν την προπαρασκευαστική περίοδο, ομοί σχών αρκετά ορμητικήν δύναμην, όπως εμπνεύσει τα άτομα και τα ομάδας, το αίσθημα της αυταπαρνήσεως, την ακατάσχετον επιθυμία να θέσει τα ιδέα του εις ενέργεια, εάν η επιθυμία αυτή υπήρξε θα εξεδελούντο δια πράξεων, πολύ πρώτερον πριν ή κατέλθει στην οδόν ολόκληρος ο λαός, ο μη δυνηθείς να κάμει την σημαία του δημοτικήν και τους πόθους του αισθητούς και καταπληκτικούς, η μερίς αυτή, ασθενή πιθανότητα, θα έχει να πραγματοποιήσει το ελάχιστο μέρος του προγραμματός της. Θα παραμεριστεί υπό των μερίδων της δράσεως. Ιδού τι μας διδάσκει η ιστορία των προηγηθησών των μεγάλων επαναστάσεων περιόδων. Θα επιχείρει τη μελέτη υψίστου ενδιαφέροντος, ευάρεστον και κυρίως διδακτικήν, μελέτη περί των διαφόρων της κινήσεως μέσων, εις τα οποία κατά διαφόρους εποχάς προσέφυγουν οι επαναστατικοί, όπως επισπεύσουν την έκρηξη της επαναστάσεως, όπως δώσουν στας ομάδας τη συνείδηση των προετοιμαζομένων συμβεβικότων, όπως καλύτερον υποδείξουν εις των λαών τους κυρίους εχθρούς του,
όπως εξεγείρουν την τόλμη και το πνεύμα της Επαναστάσεως. Όλοι κάλλιστα γνωρίζομεν, διατί η δύνα επανάσταση κατέστη αναγκαία, αλλά μόνον εστίκτος και ψηλαφητή κατορθούμε να μαντεύουμεν πόσα επαναστάσεις εκειοφορήθησαν. Το γερμανικό επιτελείο δημοσίευσε προντινών ετών σύγγραμμα προς χρήση του στρατού περί της τέχνης του καταβάλλοντα λαϊκά σταραχάς και διδάσκεν το συγγράμματι τούτο πώς οφείλει να ενεργεί ο στρατός προς διασκόρπιση των δυνάμεων του λαού. Σήμερα θέλουν να καταφέρουν χτυπήματα ασφαλή, να σφάξουν το λαό καθόλου στους κανόνες της τέχνης. Και λοιπόν, η περί ίσο λόγος μελέτη θα ήταν τώρα απάντηση στο δημοσίευμα αυτό και εις τόσα άλλα, το αυτό αντικείμενο πραγματευόμενα ενίοτε με ολιγότερων κινησμών. Θα εδείκνε πώς παραλύει μια κυβέρνηση, πώς ανυψούται το ηθικό ενός λαού, το πεπτοκός, το εξισθενημένο υπό τη δυστυχία και τη καταπιέσεω, τα οποία υφίσταται. Έως τώρα, παρομοία σπουδή δεν έγιναν. Οι ιστορικοί αρκετά μας αφηγήθησαν τους μεγάλους σταθμούς, διόν οι άνθρωποι της προσχειραφέτης ή της ευάδησε, αλλά ολίγον επρόσεξαν προς τα σπροηγηθήσα στις επαναστάσεως περιόδους. Προσιλωμένοι στα μεγάλα δράματα, άντι να προσεπάθουν να σκιαγραφίσουν, διολίστησαν ταχαίως των πρόλογων αυτών, ως τις κυρίως μας ενδιαφέρει. Και εν τούτης, τι θαυμαστότερα, υψηλότερα και ωραιότερα εικόν από εκείνην των γενωμένων υπό τον προδρόμο των επαναστάσεων προσπαθειών. Οποία διάκοπο σειρά προσπαθειών εκ μέρους των χωρικών και των ρεκτών ανδρών της νοικοκυροσύνης πρώτου 1789. Ποια καρτερική πάλι εκ μέρους των δημοκρατικών από τις παλινορθώσεις των Βουρβώνων το 1816 μέχρι τις πτώσεώς των το 1830. Οποία δραστηριότητα εκ μέρους των μυστικών εταιριών επί της βασιλείας του χονδρονικοκύριου Λουδοβίκου Φιλίππου. Οποία ζωηρά εικόν εκείνη τη γενωμένη υπό των Ιταλών συνωμοτών προς αποτείναξη του ζυγού των Αυστριακών, των ηρωικών αυτών αποπειρών. Των ανεκδίγητων βασάνων και μαρτυριών των, οποία θλιβερά και μεγαλοπρεπή τραγωδία εκείνη, ήδη θα διηγείται όλα στι περιπετεία τη επιχειρηθήσει υπό τη ρωσική νεολαία μυστική εργασία από το 1860 μέχρι σήμερον εναντίον τη κυβερνήσεω και του Αιγίου και κεφαλαιοκρατικού συστήματο, οποία ευγενή φυσιογνωμία θα ανεφαίνονται ενώπιον του νεωτέρου κοινωνισμού ή στην ανάγνωση των δραμάτων τούτων. Οποία ψηλέ αφοσιώσεις και αυταπαρνήσεις και συνάμα οποία επαναστατική διδασκαλία, όχι πλέον θεωρητική, αλλά πρακτική, πλήρης αξιομιμή των παραδειγμάτων. Εάν η δράση ήθελε περιοριστεί να προσβάλλει τους ανθρώπους και τα κυβερνητικά συστήματα, η Μεγάλη Επανάσταση θα ήταν ποτέ οποία πράγματι υπήρξε, δηλαδή μια γενική εξέγερση ολόκληρου της ομάδας του λαού, χωρικών και εργατών εναντίον των προνομίουχων τάξεων. Η Επανάσταση θα διήρκει 4 έτη. Θα έβρισκε την ακατανίκητον αυτή πνοήν, η οποία της έδωσε την δύναμη να αντισταθεί κατά των συνωμοσά των βασιλέων. Βεβαίως όχι. Όσο θέλουν να σψάλουν οι ιστορικοί τας δόξας των κυρίων του Θιέρσου, της συντακτικής ή της συμβατικής, γνωρίζομεν τι είναι. Γνωρίζομεν ότι η επανάσταση δεν θα κατέληγε ή σε έναν μικροσκοπικό συνταγματικό περιορισμό της βασιλικής εξουσίας, χωρίς να θίξει το φεουδαλικό σύστημα, εάν η χωρική Γαλλία δεν ήθελε να εξεγερθεί και υποστηρίζει επί 4 έτη αναρχίας. Την αυθόρμη των επαναστατική δράση των ομάδων και των ατόμων, χειραφετηθέντων πάση κυβερνητική κυδαιμονία. Γνωρίζομαι ότι ο χωρικό θα ήταν το ζώο τη Αγέλη του Αφέντου, εάν η αγριώτη δεν ετοιμώρη, από το 1788 μέχρι το 1793, μέχρι τη εποχή, καθήνη συμβατική να αγκάστη να καθιερώσει δι' ενό νόμου ότι οι χωρικοί προλίγου είχαν πράγματι συμπληρώσει, την άνευ εξαγορά κατάργηση όλων των φεουδαλικών δασμών και την απόδοση στα σκηνότητα όλων των κτημάτων. Τα οποία τις έχουν κλέψει πλούσιοι υπό το αρχαίο σύστημα. Και να περιμένουν από τα συνελεύσεις, εάν εξυπόλυτοι και εξευράκωτοι, δεν έθετον εις την κοινοβουλευτική πλάστιγκαν το βάρος των ροπάλων και των ρακοντίων των. Αλλά ούτε δια της ταραχής της διευθυνωμένης κατά των υπουργών, ούτε δια της εν παρησίς τυχοκολλήσεως των διευθυνωμένων κατά της βασιλής προγραμμάτων ή το δυνατόν να προετοιμαστεί των μικρών χωρίων η εξέγερσης. Αυτή βεβαίως υπήρξε το αποτέλεσμα της γενικής του τόπου καταστάσεως. Αλλά επίσης είχε προετοιμαστεί δια της γενωμένης ταραχής εν τες κόλπης του λαού και διευθύνθη κατά των άμεσων εχθρών του, του αυθέντου, του ιδιοκτήτου ιερέως, του προαγοραστού του σύτου, του χονδρονικοκύρη. Το είδος τούτου της ταραχής είναι πολύ λιγότερο γνωστόν ή των προηγούμενων. Η ιστορία των Παρισίων εγένετο. Η των χωρίων ουδέποτε ήχησε σπουδαίως και εν τούτης η ταραχή αυτή προετοίμασε την αγρίαν εποχή άνευ της οποίας η επανάσταση ήταν αδύνατος. Η σάτυρα. Ο Λίβελος δεν είναι εισέδιον εις το χωρίον. Ο χωρικός, την εποχή αυτή, σχεδόν δεν ανεγίγνωσκε. Λοιπόν, δια της τυπωμένης εικόνος, συνήθως μουτζουρωμένης δια της χειρός, απλής και ευνοήτου, εγένετο προσελητισμός.
Λέξεις στινές πλησίων χαραγμένη και ολόκληρο μυθιστόρημα επιπλάττεται με τα μυστικά ταύτα εντυπώματα και τους λαϊκούς του τους χρωματισμούς, αφορώντας τον βασιλέα, την βασίλισσαν, τον κόμιτα Αρτοά, την κυρία Λαμβάλ, τη συνθήκη της πείνης, τους αφεντάδες εχίδνας εκμυζώσας στο αίμα του λαού. Έτρεχε στα χωρία και προετοίμαζε τα πνεύματα. Εκεί το χειρόγραφον πρόγραμμα, τυχοκολλημένων επιδένδρου, εξεγείρωνε στη στάση και διηγούμενων τα σταραχάς, έτεινε σύγχρονη κραγή εις άλλες επαρχίας ή στο άλλο άκρο της Γαλλίας. Υπό το όνομα των Ζάκων, συνιστώντο μυστικοί όμιλοι στα χωρία, είτε για να κάψουν τους χαρτοβολώνας των αφεντάδων, είτε για να καταστρέψουν τους καρπούς, είτε για να κάμουν το κυνήγιον. Και ποσάκης δεν έβρισκον εις το μέγαρον πτώμα διάτριτον υπομαχαίρας, φερούς στην επιγραφή ταύτην, υπό των Ζάκων. Βαρία της άμαξα κατέβαινε το μήκος κατεστραμμένου μέρους, φέρουσα τον αφέντη στην κατοικία του. Αλλά δύο διαβάτε βοηθούμενοι υπό του ταχυδρόμου, τον έδαιναν και τον εκείλιον εις το βάθος της χαράδρας και στο θυλάκιον του έθετον ένα χαρτί λέγον, υπό των Ζάκων. Ή μια λάνη λιμέραν στη διασταύρωση δύο δρόμων, παρετήρουν σταυρών φέροντα την εξής επιγραφήν. Εάν ο αφέντης τολμήσει να πάρει τους φόρους, θα κρεμαστεί σε αυτόν τον σταυρόν. Όστις δεν τολμήσει να τους πληρώσει στον αφέντην, θα λάβει την αυτήν τύχην. Και ο χωρικός δεν επληρώνει πλέον, χωρίς να αναγκαστεί εις τούτο υπό τη σεφή που χωροφυλακής, ευτυχής κατά βάθος, διότι είχε εύρει καμία πρόφαση για να μην πληρώσει. Αισθάνεται ότι υπήρχε μυστική της δύναμης υποστηρίζουσα αυτόν. Συνήθιζεν εις την ιδέα να μην πληρώνει τίποτε, να στασιάζει κατά του αφέντου. Και με το λίγον, πράγματι δεν επληρώνει πλέον και απέσπα από τον αφέντη δια της απειλής την άρνηση όλων των φόρων. Συχνά έβλεπον στα χωρία προγράμματα, αναγγέλλοντα ότι στο εξής δεν έχουν να πληρώσουν φόρους, ότι πρέπει να κάψουν τα μέγαρα και τα γεωκτητικά έγγραφα, φορολογικά φυλάδια, ότι το Συμβούλιο του Λαού προλίγου εξέδωκε μια απόφαση υπό την έννοια ταύτην κτλ. Κτλ. Άρτον, όχι πλέον δασμούς και φόρους. Ιδού το σύνθημα το διατρέχον εις τας εξοχάς. Σύνθημα καταληπτών εις όλους, απευθυνόμενον εις την καρδία της Μητρός, της οποίας τα τέκνα ήσαν τρεις ημάρες νηστικά, απευθυνόμενον εις το μυαλό του καταδιωκόμενου υπό της χωροφυλακής χωρικού, ώστε στους απέσπατους καθυστερημένους φόρους. Κάτω οι προαγοραστέ και τα εργαστήριά του παρεβιάζοντο, εσύ το πομπέ του εκρατούντο και οι στάσεις εμένετο εν τες επαρχίες. Κάτω τα όνια και οι φραγμοί εκαίοντο, οι εχθροί εφωνεύοντο και οι πόλεις στερούμενε χρημάτων εστασίαζον και αυτέ κατά της κεντρικής εξουσίας ή της απίτη από αυτά στη αυτά. Στη φωτιά οι φορολογικοί κατάλογοι, τα κατάστοιχα, τα αρχεία δημαρχιών και τα παλιόχαρτα εκαίοντο τον Ιούλιο του 1789, η εξουσία παρέλυεν, οι αφεντάδες με την άστευον και η επανάσταση εξέτεινε πάντοτε τον κύκλο της πυράς της. Ό,τι διαδραματίζεται επί της μεγάλης σκηνής των Παρισίων δεν ήταν η αντανάκλαση των συμβαίνοντων εν της επαρχίας, της επαναστάσεως ή της επί τέσσερα έτη ορίετο εις εκάστην πόλη, εις εκάστην καλύβην και εις την οποία ο λαός έδειξε πολύ λιγότερον ενδιαφέρον εις τας ραδιοργίας της αυλής παρά εις τους πλησιέστερους εχθρούς του, εις τους εκμεταλλευτάς, τα σκολλημένας βδέλας. Ας ανακεφαλαιώσομεν. Η επανάσταση του 1788-1793 ή της μας παρουσιάζει επί μιας μεγάλης κλίμακος την παραλυσία του κράτους υπό της λαϊκής επαναστάσεως, εξαιρέτως οικονομικής ως πάσα αληθώς λαϊκή επανάστασης, μας χρησιμεύει ούτως ως πολύτιμον δίδαγμα. Πολύ πρώτου 1789 η Γαλλία παρουσιάζει αν ήδη μια επαναστατική κατάσταση, αλλά το πνεύμα της επαναστάσεως δεν είχε ακόμα οριμάσει αρκετά ώστε να εκραγεί αυτή. Επί της αναπτύξεως λοιπόν του πνεύματος τούτου της ανυποταξίας, της τόλμης, του μίσους κατά της κοινωνικής τάξεως, διευθύνσισαν προσπάθεια των επαναστατικών. Ενώ η νοικοκυρία επαναστάτη διήθυνον τα προσβολά των εναντίον της κυβερνήσεως, οι επαναστάτε του λαού, τον οποίο ούτε καν τα ονόματα η ιστορία μας διατήρησε, οι άνδρες του λαού, προετοίμαζαν την εξέγερσή των, την επανάστασή των, διαστασιαστικών πράξεων, διευθυνομένων κατά των αφεντάδων, των εισπρακτόρων και των εκμεταλλευτών παντός προϊόντος. Το 1788, όταν η προσέγγιση της επαναστάσεως ανηγγέλθη δια σοβαρών ταραχών της ομάδας του λαού, η βασιλεία και η νοικοκυροσύνη εζήτησαν να την διασπάσουν δια τεινών παραχωρήσεων. Αλλά οι δύνατοι να κατευνάσουν το κύμα του λαού δια των γενικών τάξεων, δια του φάσματος των ιουσιτών παραχωρήσεων της 4ης Αυγούστου ή δια της ελεηνών πράξεων της νομοθετικής εξουσίας, κατευνάζουν ούτω μίαν πολιτική ταραχήν, αλλά με τη αυτά μικρά πράγματα δεν δικαιολογείται μία του λαού εξέγερση. Και το κύμα πάντοτε εξογκούντο. Αλλά προσβαλωμένη στην ιδιοκτησία, συγχρόνως παρέλει αυτή το κράτος. Καθίστα πάσαν κυβέρνηση είναι απολύτως ανίσχυρον και η εξέγερση του λαού, διεθυνωμένη εναντίον των αφεντάδων και των πλουσίων εν γέννη, κατέληξε ως γνωστόν εις το τέλος των 4 ετών, εις το να σαρώσει την βασιλεία και των απολυτισμών. Η πορεία αυτή είναι η πορεία όλων των μεγάλων επαναστάσεων.
Τι αυτή επίσης θα είναι η ανάπτυξη και η πορεία της προσεχούς επαναστάσεως, εάν αυτή μέλη να είναι, ως έχουμε πεποίθηση, όχι απλή μεταβολή κυβερνήσεως, αλλά αληθής επανάσταση του λαού, κατακλυσμός, ώστε θα μεταβάλει ριζιδών το σύστημα της ιδιοκτησίας.